οικονομικά και την Ένωση Ναυτιλιακών Οικονομολόγων και τους προλαλήσαντες για τα καλά τους λόγια, όπως και για την Επιτροπή Απομονής για το βραβείο. Λοιπόν, θέλω να πω δύο λόγια πώς γενικά έπλεξα και πώς έπλεξα πάνω Ζαχαριάδη. Μπορώ να πω ότι ήταν αποτέλεσμα διαδοχικών συμπτώσεων. Πώς ξεκίνησε η ιστορία? Το 2005 ο φοιτητής μου στο Πολυτεχνείο Χρήστος Κοντόβας, ο οποίος είναι στην αίθουσα, τελείωσε τη διπλωματική του εργασία που είχε σχέση με το λεγόμενο Formal Safety Assessment. Επειδή ήξερα ότι αυτό το θέμα θα ενδιέφερε και την πλειοκτησία και τον ΑΕΜΟ, μίλησα πρώτον με τον Γιώργο Γκράτσο του Ναυτικού Επιμελητηρίου και με τον Νίκο Μικέλη του ΑΕΜΟ. Και οι δύο μου είπαν να αποταθώ σε κάποιον πάνω Ζαχαριάδη, ο οποίος ήταν ειδικός σε τέτοια θέματα και γενικά σε θέματα εκπροσώπησης της Ελλάδας στον ΑΕΜΟ. Και έτσι γνώρισα τον Πάνο, πρέπει να ήταν το 2005 ή 2006. Και με έκπληξη διαπίστωσα ότι παρότι το ότι ήταν full-time τεχνικός διευθυντής στην εταιρεία του, έβρισκε τον χρόνο να ασχολείται και με τις πάσης φύσεως υποβολές και εκπροσώπηση της Ελλάδας στον ΑΕΜΟ. Η συνεργασία μας για θέματα των ΑΕΜΟ ξεκίνησε λίγο μετά, όταν μας απασχολούσε κυρίως το θέμα πώς η Ελλάδα θα απαντήσει σε κάποια πρόταση από κάποιους γνωστούς γεωγνώμονες, όχι τον Lloyds παρεπτόντως, ότι το κόστος της κάποιας πετρελοκυλίδας ήταν $60.000 ο τόνος, το οποίο εάν περνούσε στον ΑΕΜΟ θα κατέληγε σε δραστικά μέτρα για τα νεότευτα δεξαμενόπλια. Μεγαλύτερα side tanks, μεγαλύτερα double bottoms κτλ. Έτσι ετοιμάσαμε μια υποβολή μαζί και το 2007 ξεκίνησε μια ομάδα αντιλογραφίας υπό την προεδρία μου, στην οποία ο Πάνος εκπροσωπούσε την Ελλάδα. Αυτή η διαδικασία κράτησε κοντά 4 χρόνια και το αποτέλεσμα ήταν ότι απορρίφθηκε αυτή η πρόταση των $60.000 και υιοθετήθηκε μια άλλη εντελώς διαφορετική διαδικασία για την αποτίμηση του περιβαλλοντικού ρίσκου. Δεν έχει τελειώσει η δουλειά αυτή, αλλά σίγουρα αν δεν είχαμε τότε αντιδράσει θα είμαστε σήμερα σε άσχημη κατάσταση. Η άλλη διάσταση στη συνεργασία μας στον ΑΕΜΟ έχει σχέση με τα αέρια της θερμοκηπίου, όπου ο Μεν Πάνος ασχολείται κυρίως με θέματα EEDI και εγώ κυρίως με θέματα market-based measures. Τώρα, θέλω να πω 2-3 λόγια για την εκπροσώπηση της Ελλάδας στον ΑΕΜΟ. Νομίζω ότι είναι πολύ καλή. Όλα τα στελέχη που πάνε εκεί είναι άξια και κάνουν πολύ καλά τη δουλειά τους. Η γνώμη μου είναι ότι η Ελλάδα θα χρειαζόταν άλλους 2-3 από τον Πάνο, δεδομένου ότι είναι αδύνατο αυτός να κλωνοποιηθεί. Μία φορά φτάσαμε πολύ κοντά σε αυτή την περίπτωση, πριν από 2 χρόνια περίπου, όταν προέδρευα μια ομάδα εργασίας στον ΑΕΜΟ για το θέμα των $60.000 και ο Πάνος εκπροσωπούσε την Ελλάδα σε αυτή την ομάδα. Αλλά ο Πάνος, στον Πάνο είχε ανατεθεί επίσης να είναι και σε μια άλλη ομάδα η οποία συνεδρίαζε παράλληλα για το EDI. Οπότε αναγκαστικά έπρεπε να πηγαίνω έρχεται. Και σε κάποια φάση, εγώ, σαν πρόεδρος της Επιτροπής, δεν μπορούσα να υποστηρίξω τις θέσεις της Ελλάδας, γιατί εγώ έπρεπε να ήμουν neutral, ουδέτερος. Και θυμάμαι σε κάποια φάση έγραψα βιαστικά ένα σπονάκι σε κάποιον γνωστό και του είπα να πάει να βρει τον Πάνο για να έρθει άμεσα από την άλλη αίθουσα. Τελικά πήγε καλά αυτή η συνεδρίαση. Και η ευχή μου είναι ο Πάνος να συνεχίζει με την ίδια όρεξη στο μέλλον και επίσης έχουμε να κόψει το κάπνισμα, γιατί όταν το ψάχνω στον ΑΕΜΟ είναι έξω και καπνίζει. Τώρα, θα ήταν παράληψή μου να μην πω ότι από όλα αυτά τα χρόνια είχα σοβαρή υποστήριξη από τους συνεργάτες μου στο εργαστήριο στασίων μεταφορών του Πολυτεχνείου. Ειδικά θέλω να αναφέρω τον κύριο Μεντίκο, τον κύριο Κοντόβα και τον κύριο Χατζηνικολάου, χωρίς τη βοήθεια των οποίων θα είχα σοβαρό πρόβλημα. Θέλω επίσης να ευχαριστήσω τον κύριο Γκράτσο, τον πρόεδρο του Ναυτικού Επιμελητηρίου, για την άψογη συνεργασία και όλα τα άλλα μέλη της ελληνικής αντιπροσωπείας των ΑΕΜΟ για αυτή τη συνεργασία. Για μένα είναι προφανές ότι η εκπροσώπηση της Ελλάδας σε οργανισμούς όπως ο ΑΕΜΟ, η Ευρωπαϊκή Ένωση ή άλλους, χρειάζεται σοβαρή προετοιμασία, ανάλογη εκείνης που κάνουν οι άλλες χώρες. Το ερώτημα βασικά είναι τι από τα δύο θέλουμε, να τρέχουμε πίσω από τις εξελίξεις τις οποίες διαμορφώνουν οι άλλοι ή οι εξελίξεις οι οποίες μπορεί και να μην μας αρέσουν ή να τρέχουν οι άλλοι πίσω από τις εξελίξεις τις οποίες διαμορφώνουμε εμείς ή έστω συμμετέχουμε στη διαμόρφωσή τους. Εάν υπάρχει σοβαρή προετοιμασία, νομίζω ότι τα αποτελέσματα θα είναι θετικά και νομίζω ότι είναι στο χέρι μας να το πράξουμε. Ευχαριστώ πολύ.